Θυμάμαι εκείνη την ημέρα, όχι για το τι συνέβη εξωτερικά, αλλά για την αίσθηση που είχα μέσα μου. Ήταν μία από εκείνες τις στιγμές που νιώθεις ότι ο κόσμος ολόκληρος συνομωτεί για να δοκιμάσει την υπομονή σου. Μία κίνηση στον δρόμο που δεν τελείωνε ποτέ, μία απότομη κουβέντα από έναν άγνωστο, μία αδικία στη δουλειά που φαινόταν βουνό. Ένιωθα τον θυμό να ανεβαίνει σαν παλήρια, ένα κάψιμο στο στήθος που ζητούσε εκτόνωση. Ήθελα να φωνάξω, να ανταποδώσω την προσβολή, να αποδείξω ότι έχω δίκιο. Όμως, ακριβώς εκείνη τη στιγμή, κάτι σταμάτησε μέσα μου. Ήταν σαν μια ξαφνική σιωπή μέσα σε μια θύελλα. Αναρωτήθηκα, ποιος έχει τον έλεγχο αυτή τη στιγμή, εγώ ή ο θυμός μου? Εκείνη η ερώτηση ήταν η αρχή μιας διαδρομής που άλλαξε τα πάντα στον τρόπο που αντιλαμβάνομαι την ύπαρξή μου. Συχνά πιστεύουμε ότι ο θυμός είναι μια φυσιολογική αντίδραση στην αδικία, μια απόδειξη ότι νοιαζόμαστε. Όμως, όσο περισσότερο βυθιζόμουν στη στοική φιλοσοφία, τόσο περισσότερο καταλάβαινα ότι ο θυμός δεν είναι δύναμη, αλλά μια προσωρινή τρέλα, μια παραχώρηση της ελευθερίας μας σε κάποιον άλλον. Αν σε ενδιαφέρει και σένα να βρεις αυτό το εσωτερικό καταφύγιο γαλήνης, να μάθεις πώς να παραμένεις ακλόνητος όταν όλα γύρω σου καταραίουν, θα ήταν χαρά μου να σε έχουμε μαζί μας σε αυτό το ταξίδι. Κάνε μια εγγραφή στο κανάλι και άφησε ένα σχόλιο με τη δική σου εμπειρία. Η υποστήριξή σου μας επιτρέπει να συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε αυτές τις βαθιές ανθρώπινες αναζητήσεις. Κάθε πρωί, καθώς πίνω τον καφέ μου και κοιτάζω την πόλη να ξυπνά, σκέφτομαι τα λόγια του Μάρκου Αβρίλιου. Σήμερα θα συναντήσω ανθρώπους αδιάκριτους, αχάριστους, υβριστές, δόλιους, φθονερούς, αντικοινωνικούς. Δεν το έλεγε με απεσιοδοξία, αλλά με ρεαλισμό. Όταν ξέρεις ότι ο κόσμος είναι γεμάτος από ανθρώπους που ενεργούν μέσα από τη δική τους άγνοια και τον δικό τους πόνο, σταματάς να παίρνεις τις πράξεις τους προσωπικά. Ένας άνθρωπος που σε προσβάλλει, στην πραγματικότητα, δείχνει το δικό του εσωτερικό έλλειμμα. Γιατί λοιπόν, να του επιτρέψω να λερώσει τη δική μου γαλήνη. Θυμάμαι μια συζήτηση που είχα με έναν παλιό φίλο, τον Γιώργο. Καθόμασταν σε ένα παγκάκι και μου εξιστορούσε πόσο εκνευρισμένος ήταν με έναν γείτονά του. Με ενοχλεί η παρουσία του, ο τρόπος που μιλάει, όλα όσα κάνει, μου έλεγε με ένταση. Τον άκουγα και έβλεπα στον καθρέφτη του λόγου του τον παλιό μου εαυτό. Του είπα ήσυχα, Γιώργο, ο γείτονάς σου δεν έχει τη δύναμη να σε ενοχλήσει. Εσύ του δίνεις τη δύναμη επιτρέποντας στις σκέψεις σου να επικεντρώνονται σε αυτόν. Με κοίταξε παράξενα. Χρειάστηκε χρόνος για να καταλάβουμε και οι δύο ότι η ενόχληση δεν βρίσκεται στο εξωτερικό ερέθισμα, αλλά στην κρίση που κάνουμε εμείς γι' αυτό. Ο στοικισμός με δίδαξε να διακρίνω τα εφ ημίν από τα ουκ εφ ημίν. Τα πράγματα που εξαρτώνται από εμένα και εκείνα που δεν εξαρτώνται. Η κίνηση στους δρόμους, ο καιρός, οι γνώμες των άλλων, το παρελθόν, όλα αυτά είναι εκτός του ελέγχου μου. Αν θυμώνω με αυτά, είναι σαν να θυμώνω με τη βαρύτητα επειδή με κρατά στο έδαφος. Είναι ανώφελο και ψυχοφθόρο. Το μόνο πράγμα που μου ανήκει ολοκληρωτικά είναι η δική μου προαίρεση, η δική μου αντίδραση. Στην καθημερινότητά μου, άρχισα να εφαρμόζω μία απλή τεχνική. Την παύση. Όταν νιώθω το πρώτο σκύρτημα του θυμού, την πρώτη σπίθα ενόχλησης, παίρνω μία ανάσα. Δεν απαντώ αμέσως. Δεν στέλνω εκείνο το μήνυμα που θα μετάνιωνα. Περιμένω να καταλαγιάσει η σκόνη. Η σιωπή είναι το πιο ισχυρό όπλο απέναντι στην πρόκληση. Γιατί μέσα στη σιωπή έχεις τον χρόνο να ρωτήσεις τον εαυτό σου. Θα έχει σημασία αυτό σε έναν χρόνο, σε μια εβδομάδα, ή μήπως αυτή τη στιγμή σπαταλάω την ενέργειά μου σε κάτι ασήμαντο. Υπήρξε μια περίοδος που ένιωθα πολύ μόνος με αυτές τις σκέψεις. Οι άνθρωποι γύρω μου θεωρούσαν την ψυχραιμία μου ως αδιαφορία. Δεν σε νοιάζει τίποτα, με ρωτούσαν. Μα η αλήθεια ήταν το αντίθετο. Με ένοιαζε τόσο πολύ η ποιότητα της ζωής μου και η καθαρότητα της ψυχής μου που δεν ήθελα να τις θυσιάσω για μια στιγμή εκδίκησης ή δικαίωσης. Η αληθινή δύναμη δεν είναι να επιβάλλεσαι στους άλλους, αλλά να επιβάλλεσαι στα δικά σου πάθη. Ένα απόγευμα, ενώ επέστρεφα στο σπίτι, είδα ένα μικρό παιδί να κλαίει επειδή του έπεσε το παγωτό. Ο πατέρας του, αντί να θυμώσει, γονάτισε δίπλα του και του μίλησε χαμηλόφωνα. Δεν υπήρχε δράμα, μόνο κατανόηση. Σκέφτηκα πόσο συχνά εμείς οι ενήλικες συμπεριφερόμαστε σαν παιδιά. Θυμώνουμε επειδή το παγωτό μας έπεσε, επειδή τα πράγματα δεν έγιναν όπως τα θέλαμε. Ξεχνάμε ότι η ζωή δεν μας χρωστάει τίποτα. Κάθε στιγμή ηρεμίας είναι ένα δώρο που πρέπει να προστατεύσουμε. Η εσωτερική γαλήνη δεν είναι κάτι που αποκτάς μια φορά και τελείωσε. Είναι μια συνεχής εξάσκηση. Είναι σαν να γυμνάζεις έναν μη. Υπάρχουν μέρες που αποτυγχάνω. Μέρες που ο θυμός καταφέρνει να τρυπώσει από μια χαραμάδα.
Αλλά ακόμα και τότε δεν θυμώνω τον εαυτό μου που θύμωσε. Αυτό θα ήταν ένας φαύλος κύκλος. Απλώς παρατηρώ το λάθος μου, το αναλύω και επιστρέφω στο κέντρο μου. Είσαι άνθρωπος, λέω στον εαυτό μου. Συνέχισε την προσπάθεια. Ο Επίκτητος έλεγε πως αν κάποιος παρέδιδε το σώμα σου στον πρώτο τυχόντα που θα συναντούσε στον δρόμο, θα εξοργιζόσουν. Γιατί λοιπόν δεν εξοργίζεσαι όταν παραδίδεις το πνεύμα σου στον καθένα που θα σε προσβάλλει, αφήνοντάς τον να σε ταράξει και να σε συγχύσει? Αυτή η σκέψη έγινε το μάντρα μου. Κάθε φορά που νιώθω ότι κάποιος με ενοχλεί, θυμάμαι ότι εγώ κρατάω το κλειδί της πνευματικής μου διάθεσης. Αν ενοχληθώ, σημαίνει ότι του επέτρεψα να γίνει ο κύριος του μυαλού μου. Συχνά αναρωτιέμαι πώς θα ήταν η κοινωνία μας αν όλοι κάναμε αυτή την εσωτερική στροφή, αν αντί να ψάχνουμε ποιος φταίει, ψάχναμε πώς να μην αντιδράσουμε με κακία. Δεν πρόκειται για παθητικότητα. Μπορείς να διορθώσεις μια αδικία, μπορείς να θέσεις όρια, μπορείς να πεις όχι, χωρίς να θυμώσεις. Στην πραγματικότητα, όταν είσαι ήρεμος, είσαι πολύ πιο αποτελεσματικός. Ο θυμός θολώνει την κρίση, η ηρεμία την ακονίζει. Κάθομαι μερικές φορές στο σκοτάδι, πριν κοιμηθώ, και κάνω έναν απολογισμό της ημέρας. Δεν σκέφτομαι τι κέρδισα ή τι έχασα σε υλικά αγαθά. Σκέφτομαι πόσες φορές σήμερα κράτησα τον εαυτό μου ακέραιο. Πόσες φορές επέλεξα την κατανόηση αντί για την κριτική. Αυτές οι μικρές νίκες είναι που χτίζουν έναν χαρακτήρα που δεν λυγίζει. Η ζωή είναι γεμάτη από απρόβλεπτα. Άνθρωποι θα έρθουν και θα φύγουν. Επιτυχίες θα μετατραπούν σε αποτυχίες. Και το σώμα μας θα γεράσει. Αν η ευτυχία μας εξαρτάται από το να είναι όλα τέλεια εξωτερικά, τότε είμαστε καταδικασμένοι στη δυστυχία. Ο στοικισμός μας προσφέρει μία εναλλακτική, να χτίσουμε μία ακρόπολη μέσα μας. Έναν χώρο όπου κανένας θόρυβος, καμία προσβολή και καμία απώλεια δεν μπορεί να φτάσει. Θυμάμαι μια φορά που έχασα κάτι πολύ σημαντικό για μένα. Ένα αντικείμενο με μεγάλη συναισθηματική αξία. Η πρώτη μου αντίδραση ήταν η απόγνωση. Μετά όμως θυμήθηκα τη διδασκαλία του Επίκτητου. Μην πεις ποτέ για τίποτα το έχασα, αλλά το επέστρεψα. Το παιδί πέθανε. Επέστρεψε. Η περιουσία χάθηκε. Επέστρεψε. Αυτή η αλλαγή της προοπτικής αφαιρεί το δηλητήριο από την απώλεια. Μας θυμίζει ότι τίποτα δεν είναι δικό μας για πάντα. Είμαστε απλώς διαχειριστές της στιγμής. Αυτή η συνειδητοποίηση με έκανε πιο επίοικη με τους ανθρώπους. Όταν βλέπω κάποιον να θυμώνει μαζί μου, δεν βλέπω έναν εχθρό. Βλέπω έναν άνθρωπο που υποφέρει, που δεν έχει βρει ακόμα τον τρόπο να διαχειριστεί τον εσωτερικό του κόσμο. Πώς μπορώ να θυμώσω με έναν τυφλό επειδή δεν βλέπει? Το ίδιο ισχύει και για την πνευματική τύφλωση. Η απάντηση δεν είναι ο θυμός, αλλά η συμπόνια. Όχι μια υπεροπτική συμπόνια, αλλά μια αδελφική αναγνώριση της κοινής μας αδυναμίας. Σταδιακά, οι άνθρωποι γύρω μου άρχισαν να παρατηρούν τη διαφορά. Οι συζητήσεις έγιναν πιο ήρεμες, οι συγκρούσεις λιγότερες. Όχι επειδή άλλαξαν εκείνοι, αλλά επειδή άλλαξα εγώ τον τρόπο που τους υποδέχομαι. Όταν δεν προσφέρεις καύσιμα στον θυμό του άλλου, η φωτιά σβήνει από μόνη της. Είναι ένα μάθημα που εφαρμόζω καθημερινά, στις πιο απλές στιγμές. Στην ουρά του σούπερ μάρκετ, στην αναμονή του γιατρού, στην κριτική ενός αγνώστου στο διαδίκτυο. Η ελευθερία από τον θυμό δεν είναι ένα κρύο, ανέστητο κενό. Είναι μια ζεστή, γεμάτη κατανόηση πληρότητα. Είναι η αίσθηση ότι τίποτα δεν μπορεί να σε μειώσει. Γιατί η αξία σου δεν καθορίζεται από εξωτερικούς παράγοντες. Είσαι εσύ, η λογική σου και η σύνδεσή σου με το σύμπαν. Όλα τα άλλα είναι απλώς σκιές που περνούν. Καθώς περνούν τα χρόνια, καταλαβαίνω ότι ο μεγαλύτερος εχθρός της γαλήνης μας δεν είναι οι άλλοι άνθρωποι, αλλά οι δικές μας προσδοκίες. Θέλουμε οι άλλοι να φέρονται με συγκεκριμένο τρόπο, θέλουμε η ζωή να είναι δίκαιη, θέλουμε να μας αναγνωρίζουν. Όταν αφήνεις αυτές τις προσδοκίες, όταν αποδέχεσαι την πραγματικότητα όπως ακριβώς είναι, τότε ο θυμός χάνει το έδαφος του. Δεν έχει πια πού να πατήσει. Ίσως η πιο δύσκολη στιγμή είναι όταν η αδικία στρέφεται εναντίον κάποιου που αγαπάμε. Εκεί ο θυμός μεταμφιέζεται σε προστατευτικότητα. Αλλά ακόμα και τότε, ο στοικισμός μας ψιθυρίζει. Μπορείς να προστατεύσεις, μπορείς να βοηθήσεις, χωρίς να χάσεις τον εαυτό σου. Η καθαρή σκέψη είναι πάντα πιο χρήσιμη από την τυφλή οργή. Κάθε φορά που νιώθεις ότι κάποιος σε ενοχλεί, κάνε μια εσωτερική ερώτηση. Ποιο μέρος του εαυτού μου πληγώνεται? Συνήθως είναι το εγώ μας, η περηφάνεια μας, η εικόνα που έχουμε χτίσει για εμάς. Αν δουλέψεις με την ταπεινότητα, αν καταλάβεις ότι είσαι απλώς ένα μέρος ενός τεράστιου συνόλου, τότε η προσβολή δεν βρίσκει στόχο. Περνάει από δίπλα σου σαν τον άνεμο. Το να μην θυμώνεις ποτέ δεν σημαίνει να γίνεις ρομπότ. Σημαίνει να γίνεις αληθινά άνθρωπος.
να υπερβείς τα ένστικτα της επιβίωσης και να ζήσεις με τη λογική. Είναι μια πρόσκληση σε μια ζωή με περισσότερο φως και λιγότερο σκοτάδι. Είναι ένας δρόμος δύσκολος, ανηφορικός, αλλά η θέα από την κορυφή αξίζει κάθε κόπο. Σκέψου για μια στιγμή την τελευταία φορά που θύμωσες. Τι κέρδισες, πώς ένιωσε το σώμα σου, τι απέμεινε μετά. Συνήθως μένει μια πικρία και μια εξάντληση. Τώρα φαντάσου την ίδια κατάσταση, αλλά εσύ να παραμένεις ήρεμος. Να χαμογελάς μέσα σου, γνωρίζοντας ότι είσαι πιο δυνατός από το ερέθισμα. Αυτή η εικόνα είναι ο στόχος. Η στοική φιλοσοφία δεν είναι για τους λίγους ή τους σοφούς. Είναι για τον καθένα μας που παλεύει με την καθημερινότητα. Είναι για τον γονιό, τον εργαζόμενο, τον φοιτητή. Είναι ένας οδηγός επιβίωσης στον σύγχρονο κόσμο. Δεν υπόσχεται ότι ο κόσμος θα σταματήσει να είναι ενοχλητικός. Υπόσχεται ότι εσύ θα σταματήσεις να ενοχλείσαι. Και ίσως αυτό να είναι το μεγαλύτερο μυστικό της ζωής. Ότι η ευτυχία δεν είναι το αποτέλεσμα των συνθηκών, αλλά το αποτέλεσμα των επιλογών μας. Επιλέγω να μην θυμώσω. Επιλέγω να μην ενοχληθώ. Επιλέγω να είμαι ελεύθερος. Καθώς πλησιάζουμε στο τέλος αυτής της αναζήτησης, σε αφήνω με μία σκέψη που με συντροφεύει πάντα. Ο κόσμος είναι ένας καθρέφτης. Αν του δείξεις θυμό, θα σου επιστρέψει θυμό. Αν του δείξεις γαλήνη, θα ανακαλύψεις ότι η γαλήνη ήταν εκεί από πάντα, περιμένοντας να την αναγνωρίσεις. Τι θα συμβεί την επόμενη φορά που κάποιος θα προσπαθήσει να σε ταράξει? Θα γίνεις ο παλιός σου εαυτός, παραδομένος στα συναισθήματα, ή θα σταθείς για μια στιγμή, θα αναπνεύσεις και θα επιλέξεις τη σιωπηλή δύναμη του στοικισμού? Η απάντηση δεν βρίσκεται στις λέξεις, αλλά στην επόμενη πράξη σου. Και αυτή η πράξη είναι που θα καθορίσει ποιος πραγματικά είσαι. Ίσως τελικά το να μην σε ενοχλεί κανείς να μην είναι ένας στόχος που επιτυγχάνεται, αλλά μια κατάσταση που καλλιεργείται κάθε λεπτό, κάθε ώρα. Είναι μια υπόσχεση που δίνεις στον εαυτό σου κάθε πρωί. Σήμερα η ειρήνη μου είναι αδιαπραγμάτευτη. Και σε αυτή την υπόσχεση κρύβεται όλη η σοφία των αιώνων. Πώς θα αντιδρούσες αν ήξερες ότι κάθε πρόκληση που συναντάς είναι απλώς μια άσκηση που σου στέλνει η ζωή για να δει αν έμαθες το μάθημα? Θα την έβλεπες ακόμα ως πρόβλημα ή ως μια ευκαιρία να αποδείξεις στον εαυτό σου την εσωτερική σου κυριαρχία? Η προοπτική αλλάζει τα πάντα και η αλλαγή της προοπτικής είναι η αρχή της ελευθερίας. Ας αναρωτηθούμε λοιπόν, όχι πώς θα αλλάξουμε τον κόσμο για να μην μας ενοχλεί, αλλά πώς θα αλλάξουμε εμείς για να μην μας αγγίζει τίποτα που δεν επιτρέπουμε. Σε αυτό το ερώτημα κρύβεται η ουσία του στοικισμού και ίσως η απάντηση στην αναζήτηση μιας ζωής γεμάτης νόημα και αδιατάρακτη γαλήνη.